Καλημέρα, καλημέρα φίλοι μου! Σήμερα θα κάνουμε κάτι ξεχωριστό γιατί γιορτάζει και ο άντρας μου, Μιχάλης, να τον χαιρόμαστε. Θα κάνουμε γλυκόξινες φτερούγες από κοτόπουλο, τις οποίες τις έχω κόψει στα δύο, το ένα το μικρότερο κομματάκι το έχω αφαιρέσει. Έχουμε μπαχαρικά, σε ένα μπολ μεγάλο θα κάνω και το μείγμα για να τα πανάρουμε, να τα τηγανίσουμε σε καυτό ελαιόλαδο. Θα χρειαστούμε αλεύρι, cornflour είναι σεστέ, ό,τι έχετε, γλυκιά πάπρικα, αλάτι, πιπέρι, νεράκι για να γίνει το μείγμα. Πάμε να τα φτιάξουμε. Έχουμε εδώ τις φτερούγες κοτόπουλου, θα βάλουμε πιπέρι, αλάτι, πάπρικα, θα τα ανακατέψουμε και θα προσθέσουμε τώρα, θέλουμε να φτιάξουμε ένα κουρκούτι. Θα βάλουμε cornflour, είναι ζεστό, εγώ αυτή τη στιγμή βάζω cornflour. Θα το ανακατέψουμε με λίγο αλευράκι, θα ρίξουμε και λίγο νεράκι για να κάνουμε ένα κουρκούτι. Θα το ανακατέψουμε τώρα. Κοιτάξτε, έτσι θέλουμε να είναι, να πάει παντού. Θα βάζετε νεράκι και cornflour είναι ζεστό και θα το φέρετε σε αυτό το σημείο για να μπορέσουμε να τα τηγανίσουμε. Ξέχασα να σας πω πριν ότι διπλοτηγανίζουμε, δηλαδή μία φορά σε χαμηλή φωτιά, όχι πολύ δυνατή, δηλαδή τώρα που το έχω βάλει εγώ στο 9 θα το κατεβάσω στο 7 για να τηγανίσω, για να ψηθεί και από μέσα η φτερούγα. Θα τα βγάλουμε και θα τα ξανατηγανίσουμε. Πάμε να το δούμε μαζί. Παίρνουμε εδώ με μια πυρούνια, λοιπόν. Δεν θέλουμε να τα βάλουμε σε καυτή φωτιά, αλλά το χαμηλώνουμε για να μην μας καούνε κατευθείαν. Θέλουμε να ψηθούν και μέσα. Δεν θα βάλουμε πάρα πολλά, 4 είναι αρκετά. Λοιπόν, τώρα είμαστε τουλάχιστον 6-7 λεπτάκια που τις έχουμε μέσα στο καυτό λάδι, στο 7 όμως, όχι σε δυνατή φωτιά. Πρέπει να έχουν γίνει, είναι το πρώτο τηγάνισμα, θα τις ξαναβάλουμε μόλις τα τηγανίσουμε όλα. Αυτό είναι το πρώτο, γι' αυτό δεν έχει πάρει πάρα πολύ χρώμα, αλλά έχει ψηθεί μέσα. Τώρα θα βάλουμε και όλες τις υπόλοιπες και αφού τις τηγανίσουμε όλες μία φορά θα τις ξαναπεράσουμε από το λάδι. Όση ώρα τηγανίζουμε τις φτερούγες μας, σε ένα κατσαρολάκι βάζουμε γλυκόξινη σάλτσα με σόγια σος και λίγο σουσαμέλαιο, να πάρει λίγη βράση και εδώ μέσα θα βάλουμε όσες φτερούγες θέλουμε, αν όχι όλες, για να τις κάνουμε γλυκόξινες. Θα τις σερβίρουμε με φρέσκο κρεμμυδάκι και σουσάμι. Κάναμε το πρώτο μας τηγάνισμα και τώρα πάμε να κάνουμε το δεύτερο τηγάνισμά μας. Είναι έτοιμη και η σάλτσα μας. Μόλις γίνουν, κάποια θα τα βάλουμε, θα γίνουν γλυκόξινα, κάποια άλλα θα τα αφήσουμε σκέτα. Λοιπόν, έχουν γίνει. Τώρα τα αφήνουμε για να πάρουν και ωραίο χρώμα. Τα λες και KFC, η αλήθεια είναι, γιατί κοιτάξτε τώρα αυτό είναι ένα κομματάκι από τη φτερούγα. Κάθε φτερούγα βγήκε σε 2 κομμάτια. Ορίστε. Κοιτάξτε τι ωραία που ξεροψήθηκαν και τι ωραία κρούστα που έχουν κάνει απ' έξω. Τα βάζουμε σε πιατέλα, σε ένα μπολ με απορροφητικό χαρτί και κάνουμε όλες μας τις φτερούγες έτσι. Πάμε να τις ετοιμάσουμε για να τις δούμε στο τέλος. Έχουμε τελειώσει διπλοτηγανισμένες φτερούγες κοτόπουλου. Αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ τραγανές. Σας είπα ότι μοιάζουν σαν KFC, είναι ακριβώς έτσι και μπουτάκια μπορούν να γίνουν, οτιδήποτε. Να καταλάβετε, αυτά είναι 1,5 κιλό φτερούγες. Ήτανε 11 φτερούγες, βγήκανε 22 κομματάκια. Είναι πάρα πολλά. Έχουν γίνει διπλάσια, έχουμε φτιάξει και τη γλυκόξινη σάλτσα
Έχουμε και το κρεμμυδάκι το ψιλοκομμένο. Τώρα θα σας δείξω μερικές φτερούγες, αν θέλετε είναι τέλειες και έτσι, τις τρώτε πάρα πολύ εύκολα. Μπορείτε να τις συνοδεύσετε με μαγιονέζα, με κέτσαπ, με ό,τι θέλετε. Εγώ θα τις κάνω γλυκόξινες για να σας τις δείξω. Είναι έτοιμες, έχω βάλει ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι φρέσκο και σουσάμι. Είναι αυτές, είναι γλυκόξινες με τη σάλτσα εδώ πέρα. Αυτές είναι σκέτες, δοκιμάστε τες, είναι πάρα πολύ νόστιμες, πάρα πολύ γευστικές, γρήγορες, πάρα πολύ ωραίες. Αν τις θέλετε είτε γλυκόξινες ή σκέτες τηγανιτές, διπλοτηγανισμένες, κάντε ένα sub και ένα like στο κανάλι μου, Cooking with Helen, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!